Δεν είσαι καλά. Δεν θέλω να πας στο σπίτι σου σε αυτή την κατάσταση. Μείνε λίγο ακόμα μαζί μας. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, μείνε. Όχι, το καλύτερο που μπορώ να κάνω είναι να φύγω. Να ξεχάσω όλα αυτά τα ψέματα. Και να ξαναρχίσω τη ζωή μου ως Μαγκαλή Γκαρσές, κατάλαβες? Δεν θέλω να σε βλέπω έτσι. Μου ραγίζεις την καρδιά. Τι να κάνω για να σε βοηθήσω? Πες μου, τι να κάνω? Όχι, έχεις κάνει ήδη πάρα πολλά. Αν δεν ήσουν εσύ και τα κορίτσια που με συγχώρεσαν, θα ένιωθα εντελώς μόνη μου αυτή τη στιγμή. Παιδιά, με το 1, με το 2, με το 3. Ζήτω η Μαγκαλή! Ευχαριστώ. Δεν φανταζόμουν ότι θα με συγχωρήσατε τόσο γρήγορα. Είναι ένα θαύμα. Θαύμα είναι που μας αγαπάς έτσι όπως σου φερθήκαμε. Στη χώρα μας, Μαγκαλή. Θα σε χάραμε για πάντα. Όχι, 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 δεν θα με χάσετε ποτέ. Απλά θα έφευγα για λίγες μέρες για να σκεφτείτε και για να με συγχωρήσετε. Πρέπει να ευχαριστήσουμε τον Διέγκο που μας βοήθησε να καταλάβουμε. Να σε καλά, Διέγκο. Δεν βρίσκω λόγια να σε ευχαριστήσω. Δεν χρειάζεται να με ευχαριστήσεις, να περνάς καλά γιατί το αξίζεις πραγματικά. Είσαι καλό παιδί, Διέγκο. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, θα της δώσετε το δώρο της? Έχετε κι άλλο για μένα. Ναι, αφού βρήκες το θάρρος και μας είπες την αλήθεια, Λίλη, να ξέρεις ότι δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτα μεταξύ μας. Για σένα. Σ' αγαπάμε, Μαγκαλή. Κι εγώ σας αγαπώ, πιτσιρίκια μου. Και σας υπόσχομαι ότι θα συνεχίσω να είμαι εαυτός μου. Ποιος δεν λέγει, πιτσουρί? Μη φωνάσετε, βρωμόπεδα! Ποιος σας έδωσε την άδεια να κουβαλήσετε αυτή την ανόητη στο σπίτι μου? Εγώ, κύριε Ντεμόντ. Επειδή είναι επιθυμία των παιδιών, με τη δική μου συγκατάθεση η Δεσποινής Μαγκαλή θα συνεχίσει τη δουλειά της εδώ. Είναι απολύτως ισχύ. Εγώ το μόνο που νομίζω είναι ότι πρέπει να καλωσορίσετε τη Δεσποινίδα Μαγκαλή, παρακαλώ. Την καινούργια σας βοηθό. Έχετε κάτι μου στη διάθεση σας μόλις εγκατασταθώ. Φύγαμε λοιπόν, ελάτε παιδιά, πάμε.